Ναι. Αχα. Κάτι λέει αυτός τώρα, Προσπαθούνε να με κάνω να πέσω. Έχω δει σκυλιότητα, όχι θα χέσω. Δεν καταλαβαίνεις, αλλιώς θα στο θέσω. Εδώ δέσχω, σου σκίζω την κόμενα, εισιτήρια. Ξέρεις πήγα η πάνω μου, έλα τύρι. Τι θέλω να βγάλει έξω το τύρι. Δεν τον γαμάω, όχι δεν είμαι ο τύρι. Σκάω σαν Αλβανός ανάμε ο πύρι. Ναι ρε μπρο, σου γαμώ και το σπίτι. Αυτό τόσο γαμίς, θα κάνω την πουτάνα να δακρύσει. 3 flows μέσα σε 20 δευτερόλεπτα. 1 και 2, 12. Πάλι σε με νέα γκόμενα. Τα χέρια μου είναι φλεγόμενα. Γι' αυτό βάλε πυροσβεστήρα. Ότι πιάσε μια μπύρα. Ζεσταίνομαι ανεμιστήρα. Εντάξει, βαρέθηκα.